Ο κόσμος λοιπόν που επέζησε μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και τον ένιωσε στο πετσί του, δεν μπορούσε να καταλάβει τον παραλογισμό του εγκλήματος. Κατά συνέπεια, οι συγγραφείς που έγραφαν εκείνη την περίοδο άρχισαν να μην γράφουν ήρωες οι οποίοι να έχουν ένα ψυχολογικό υπόβαθρο, αλλά να προσπαθούν να φέρουν τους ήρωές τους κοντά στην απόγνωση και στο τίποτα που είχε όλος ο κόσμος. Ο πρώτος που οριοθέτησε ουσιαστικά κατά κάποιο τρόπο το θέατρο του παραλόγου ήταν ο Καμί όταν έγραψε το μύθο του Σύσυφου, ο οποίος στο μύθο του Σύσυφου μας λέει κάτι το οποίο είναι, αν θέλετε, και μια παράγραφος κλειδί για το θέατρο του παραλόγου. Μέσα σε ένα σύμπαν στερημένο ξαφνικά από ψευδαισθήσεις και φώτα, ο άνθρωπος νιώθει ξένος. Σε αυτή την εξορία, τη στερημένη από τις αναμνήσεις μιας χαμένης πατρίδας ή από την ελπίδα μιας γης της επαγγελίας, δεν υπάρχει βοήθεια. Αυτή η απόσταση του ανθρώπου από τη ζωή του, του ηθοποιού από το σκηνικό του, αποτελεί κυριολεκτικά το συναίσθημα του παραλόγου. Μετά έχει μια υπέροχη συνέχεια, διότι η αυτή μεγαλειώτης επιδίδεται στο να γίνει ολοσχερός αυτό που οφείλει να είναι η βασίλισσα. Σπέβδει και αυτή η δρομή ως προς την ακινησία. Και κεντάει, λέει η Λά. Όχι, κυρία μου. Είπα πως η βασίλισσα κεντάει ένα μαντίλι, γιατί όσο έχω υποχρέωση να την περιγράψω, άλλο τόσο έχω χρέος να τη συγκαλύψω. Δηλαδή, θέλετε να πείτε πως δεν κεντάει. Θέλω να πω πως η βασίλισσα κεντάει και δεν κεντάει. Σκαλίζει τη μύτη της, περιεργάζεται το κακάδι που έβγαλε και μετά πέφτει πάλι και ξαπλώνει. Έπειτα σκουπίζει με μια πετσέτα τα πιάτα. Η βασίλισσα δεν περιποιείται τους τραυματίες, κεντάει ένα αόρατο μαντίλι. Γαμώ του, τι την κάνετε τη μεγαλειοτάτη, απαντήστε χωρίς κορδελάκια, εγώ δεν αστειεύομαι. Η βασίλισσα είναι σε μια κασένα. Κοιμάται. Τυλιγμένη στις πτυχές της βασιλείας, η βασίλισσα ροχαλίζει. Είναι νεκρή. Ροχαλίζει και δεν ροχαλίζει. Προσέξτε. Οι άνθρωποι οι απλοί μεταμφιέζονται στην αρχή σαν πελάτες για προσωπική τους ικανοποίηση σε ένα σύμβολο της εξουσίας. Και αργότερα αυτοί οι άνθρωποι μεταμφιέζονται στα κανονικά σύμβολα για να πείσουν τον κόσμο. Μεταμφίεση στη μεταμφίεση. Και η σκηνική οδηγία του Ζενέ για τις πρώτες σκηνές συγκεκριμένα είναι η εξής. Υπερβάλλεται. Και όσο θα υπερβάλλεται, θα υπάρχουν κάποιες στιγμές, οι οποίες θα δείχνουν, θα είναι πιο γιωμένες, που θα δείχνουν ότι αυτό που υπερβάλλω είναι το ψέμα και αυτή είναι η αλήθεια μου. Αυτή είναι η οδηγία. Δηλαδή, ουσιαστικά, μας βάζει είδη θεάτρου μέσα σε ένα έργο. Ο Ζενέ το κάνει συχνά αυτό. Η χρήση της μάσκας, ας πούμε, είναι η μιμική. Τη χρησιμοποιεί. Αν βάλουμε λοιπόν την ταμπέλα ότι ο Ζενέ γράφει θέατρο του παραλόγου, μέσα στο θέατρο του παραλόγου βάζει μιμική. Βάζει γκροτέσκο. Γιατί όταν μας βάζει τους κοθόρμους και σου λέει υπερέβαλε και αυτά, αυτό είναι. Βάζει ρεαλιστικό θέατρο, που σου λέει ότι τώρα θέλω να μου μιλήσεις για να φανεί το ψέμα κανονικά. Σου δίνει οδηγία ότι στη σκηνή που είναι ο αρχηγός της αστυνομίας που παλιά είχε σχέση με την Ήρμα, αυτό που θέλω από αυτούς τους δύο είναι μία παλιά τρυφερότητα και σου σημειώνει από κάτω, δεν ξέρω γιατί, μία παλιά τρυφερότητα που σημαίνει ότι εκεί σε βάζει στη διαδικασία, σε αυτή τη σκηνή όμως την συγκεκριμένη του έργου, να έχεις και λίγο ψυχολογικό υπόβαθρο από κάτω, γιατί πώς θα την παίξεις την παλιά τρυφερότητα, άρα κάτι σε συνδέει με τον άλλον, κάτι νιώθεις για τον άλλον.
Βάζει λοιπόν μέσα και το ψυχολογικό θέατρο και παρουσιάζει το θέατρο των μεταμορφώσεων, που περιέχει όλα τα είδη θέατρου. Εικόνα εκείνη που υπήρξα, εσύ τώρα, θα σκύψεις το κεφάλι και θα κρύψεις τα μάτια. Γιατί θέλω να είμαι στρατηγός μέσα στη μοναξιά. Όχι για μένα, για την εικόνα μου. Και η εικόνα μου για την εικόνα της. Και ούτω καθεξής. Με δύο λόγια θα είμαστε μεταξύ μας ίσοι. Παλώμα, είσαι έτοιμη? Τότε, έλα! Φόρεσε το πυρό σου φόρεμα άλλο, όμορφό μου ισπανικό φαρί. Χαίρε! Αντίο στρατιέ μου! Ωραία. Λοιπόν, αυτό είναι μία μορφή υπερβολής. Σωστά. Για να δω λίγο, ρε Δημήτρη μου. Έχουν 32 θέσεις τώρα. Το μπακάλι πρώτα. Το naturalista. Naturalística. Ναι. Λοιπόν. Ουδής κίνδυνος. Ξέρετε ποιον είδα. Δεξιά. Με την καλοκάρα τη μούρη του που είναι λιπαρή και ροδαλή, παρόλο που η πόλη έγινε συντρίμμια. Με τα λακάκια του και με τα χαλανμένα δόντια. Και μου ρίχτηκε με τα μούτρα στο χέρι μου, νόμιζα πως ήθελα να με δαγκώσει και πήγα να τραβήξω τα δάχτυλά μου, αλλά αυτός ήθελε να φιλήσει το δάχτυλί μου, ξέρετε ποιο? Το μπακάλι μου. Αυτό είναι το μπακάλι, ξέρετε από μένα. Ο ίδιος ο Ζενέ λοιπόν έλεγε ότι αν δεν μπορείτε να φτάσετε σε ένα σημείο ουδετερότητας, βάλτε μάσκα. Και βάζοντας μάσκα καταλαβαίνεις ότι πια δεν είσαι εσύ. Τίποτα από αυτά που χρησιμοποιείς δεν υπάρχει. Αν δεν κοιταχτείς τον καθρέφτη, που είναι η άσκηση που έβαζε ο Λεκόβ να κάνουν οι σπουδαστές του, δηλαδή τους έλεγε να κοιτάζεστε στον καθρέφτη, εσείς και η μάσκα. Κοιτάς τον εαυτό σου, κοιτάς τη μάσκα. Κοιτάς τον εαυτό σου, κοιτάς τη μάσκα. Κλείνεις τα μάτια, φοράς τη μάσκα. Όταν τα ξανανοίγεις, είναι τρομακτική η αίσθηση. Σκεφτείτε το λίγο, πώς είναι. Επειδή είμαι νεκρός φλιαροάλογο. Αυτό που μιλάει και μάλιστα με φωνή τόσο ωραία είναι το παράδειγμα. Δεν είμαι πλέον παρά η εικόνα εκείνου που υπήρξα. Εσύ τώρα. Θα σκύψεις το κεφάλι και θα κρύψεις τα μάτια. Γιατί θέλω να είμαι ο στρατηγός μέσα στη μοναξιά. Όχι για μένα, για την εικόνα μου. Και η εικόνα μου για την εικόνα της. Και ούτω καθεξής. Με δυο λόγια θα είμαστε μεταξύ μας ίσοι. Παλώμα, είσαι έτοιμη? Τότε έλα. Φόρεσε το πυρό σου φόρεμα άλογο, όμορφό μου ισπανικό φαρί. Πρέπει να είμαστε λίγο πλαστελίνοι. Πώς είναι όλα τα χρώματα της πλαστελίνης που τα πιάναμε παιδάκια και τα κάναμε αυτό και βγάζαμε ένα καινούργιο χρώμα από χιλιάδες. Θα θυμάστε? Δεν ξέρετε να ποζάρετε για την προσευχή. Έχουμε και λέμε συγχρόνως, φάτσα στο Θεό και φάτσα στο κακό. Κλεμμένα τα δάχτυλα, το κεφάλι ψηλά, τα μάτια χαμηλά, η κλασική πόζα, επιστροφή στην τάξη, επιστροφή στον κλασικισμό. Έτσι. Ναι, όχι, είστε εκτός πεδίου. Εντάξει. Γυρίστε. Ακόμα λίγο. Σεβιδώνεται το κεφάλι ενός ιερωμένου. Σεβασμιότατε, πρέπει να προσέχεστε τρώτε.